σκάστρο. Από μακριά δεν γεμίζει και πολύ το μάτι. Δύο-τρεις ερυπωμένες εκκλησίες και το ψηλό απομινάρι της πέτρινης πύλης ξεχωρίζουν μόνο από το κάστρο της Σκιάδ. Κυρίες και κύριοι, σε αποκλειστική πρώτη παρουσίαση, ναι, παρουσίαση, το τραγούδι, το κάστρο το παλιό, από την Αθηνά Πετρίδου. Στο κάστρο το παλιό, σε κάποιο τείχο σου θα γράψεις αγαπώ, το πιο γλυκό μου μήνυμα, το πλήρωσα γι' αυτό. Πόσο ακριβά που δεν ξέρω άμα σε μισώ, είναι βαρύ το τιμικό. Περισσότερη ίσως εντύπωση προκαλούν τα γαλάζια καθαρά σαν κρύσταλλο νερά της παραλίας από κάτω. Κι όμως ο επισκέπτης που θα πάρει το ανεφορικό μονοπάτι για το κάστρο θα καταλάβει σύντομα πως άξιζε τον κόπο. Κάτι παραπάνω από 6 αιώνες στέκει σε έναν απόκριμνο βράχο στο βόρειο άκρο του νησιού, καταφύγιο των κατοίκων από τους πειρατές που ταλαιπωρούσαν το Αιγαίο. Περίπου 400 σπίτια βρίσκονταν κλεισμένα κοντά-κοντά μέσα στο χυρό που ήταν περισσότερο φυσικό και λιγότερο ανθρώπινο έργο. Η απότομη όψη του βράχου από την πλευρά της θάλασσας το καθιστούσε πρακτικά προσπέλαστο με μόνη πρόσβαση το στενό μονοπάτι που ενώνει το κάστρο με το εσωτερικό του νησιού. Στην κορυφή του ωστόσο εισβολέας συναντούσε την ισχυρή πύλη, αρκετά καλά διατηρημένη και σήμερα. Και ακόμα το κανόνι του πύργου και την περίφημη ζεματίστρα με το καυτό λάδι. Παρά τη στενότητα του χώρου, η μικρή καστροπολιτεία διέθετε ούτε λίγο ούτε πολύ 20 εκκλησίες, κάποιες από τις οποίες σώζονται και σήμερα. Κάπως έτσι να ειδοποιούσαν τους ανθρώπους εδώ του κάστρου όταν έπονταν εισβολή από τους πειρατές. Ξεχωρίζει ο ναός της γεννήσεως του Χριστού, χτισμένος σε ένα πλάτωμα του δρόμου, με τη μικρή σκυρή αυλή του και τη χαμηλή είσοδο να οδηγεί σε ένα εσωτερικό που συγκινεί ανεξαρτήτως των όποιων πνευματικών αναζητήσεων. Εκεί κανείς βρίσκεται κυκλωμένος από τις ζωγραφισμένες μορφές του στίχους, ζωηρές και εκφραστικές, με έναν τρόπο φανερά επηρεασμένο από την τέχνη της Δύσης. Και ανάμεσα στα στασίδια, κάδρα με αποσπάσματα του Παπαδιαμάντη, εμπνευσμένα από το κάστρο, που όπως είναι φυσικό, δεν άφησε συγκίνητο και το μεγαλύτερο τέκνο του όμορφου αυτού νησιώτικου τόπου.